Ο κύριος Λαζαρίδης από τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Ελάτε κύριε Λαζαρίδη, 7 λεπτά έχετε. Σας ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για άλλη μια φορά αυτή η κυβέρνηση καλείται να διορθώσει και να επουλώσει τα βαθιά τραύματα που άφησαν τα δύο κόμματα Πασόκ και Νέα Δημοκρατία με τις άστοχες πολιτικές τους. Παρέλαβαν τη χώρα με ανεργία στο 9% και την παρέδωσαν με το αστρονομικό ποσοστό 27%. Με ποσοστό ανεργίας 27% κανένα ασφαλιστικό σύστημα δεν μπορεί να σταθεί. Έκλεισαν 250.000 επιχειρήσεις, κατηγορώντας μάλιστα κοινικά τον εμπορικό κόσμο ως αντιπαραγωγικό. Φρόντισαν βέβαια από πίσω να παραδώσουν το εμπόριο στους ξένους με κάθε είδος διευκολύνσεων. Γεμίσαμε εμπορικά κέντρα ξένων συμφερόντων, ενώ από την άλλη έκλειναν τα καταστήματα των Ελλήνων. Τα κέντρα των πόλεων γέμισαν από κατεβασμένα ρολά και οι άλλοτε εμπορικοί δρόμοι μετετράπησαν σε δρόμους φαντάσματα. Έκλεισαν 240 σχολιά. Επάνω στη Θεσσαλονίκη έκλεισαν, θέλοντας λέει να εξηγιάνουν το χώρο της υγείας, έκλεισαν το νοσοκομείο Παναγία. Το οποίο νοσοκομείο Παναγία είχε το χαμηλότερο κόστος ανά εξιτήριο ασθενούς. Πρώτον. Δεύτερον, αντιστοιχούσαν 3 κλίνες ανά μπάνιο που ήταν στη διάθεση ασθενούς, γιατί το συγκεκριμένο νοσοκομείο χτίστηκε με άδεια για νοσοκομεία, με οικοδομική άδεια για νοσοκομείο, και κρατήσανε ανοιχτό στη θέση του νοσοκομείο στο οποίο αντιστοιχούν 28 κλίνες ανά μπάνιο. Αντιλαμβάνεστε, και με το διπλάσιο κόστος ανά εξιτήριο. Έφεραν το επέσχυντο μέτρο της προσωποκράτησης, προκειμένου να τρομοκρατούν τους πολίτες με κάθε τρόπο. Μετατρέψατε, κύριοι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, τους Έλληνες αστυνομικούς αποφύλακες και προστάτες των πολιτών και της ασφάλειάς τους σε τσανταρμάδες. Δώσατε εντολές στους αστυνομικούς και σταματούσανε στο δρόμο τους πολίτες και τους ελέγχανε δήθεν για διπλώματα κτλ, ενώ στην ουσία οι αστυνομικοί της ομάδας Δίας, και δεν φταίγανε τα παιδιά, κανείς δεν κατηγορεί τους αστυνομικούς, ήταν οι εντολές που δίνατε εσείς προκειμένου να έχετε κάτω από πίεση διαρκώς τους πολίτες, και σταματούσανε στο δρόμο τους πολίτες και τους ελέγχανε μην τυχόν και έχουν καμία είτε κλίση απλήρωτη είτε οτιδήποτε άλλο, και κατέληγαν οι πολίτες σιδηροδέσμοι στα κρατητήρια είτε για καμιά κλίση είτε για οφειλές στα ασφαλιστικά ταμεία, ενώ είναι γνωστό ότι το 50% των πολιτών είχε οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Μάλιστα ήμουν μάρτυρας εγώ προσωπικά σε περιστατικό όπου ο πατέρας συνελήφθη για απλήρωτη κλίση της τροχέας και οδηγήθηκε με χειροπέδες στο τμήμα, παρά το κλάμα των παιδιών του που υπέστησαν σοκ και τις εικασίες της συζύγου του. Εμένα τον ίδιο μια φορά με σταμάτησαν 3 φορές σε μια μέρα. Αντιλαμβάνεστε, όταν κυβερνούσαν αυτά τα 2 κόμματα που κουνάν το δάχτυλο σε αυτή την κυβέρνηση, πόσο ελεύθερος ένιωθε ο πολίτης. Προτρέπατε μάλιστα κοινικά τους πολίτες να πουλούν τα σπίτια τους για να πληρώσουν τους φόρους που βάζατε, αφού βέβαια φροντίσατε να μην υπάρχουν αγοραστές για αυτά τα σπίτια. Δηλαδή εγκλωβίσατε τους πολίτες. Τη μεσαία τάξη για την οποία μιλάτε τώρα, εσείς την τζακίσατε. Δεν υπάρχει, η μεσαία τάξη στην ουσία δεν υπάρχει σήμερα. Φέρατε την κοινωνία σε πλήρη απόγνωση. Τα συσίτια, τα ατέλειωτα κοινωνικά παντοπολία είναι τα τραγικά αποτελέσματα της πολιτικής σας. Το 1/3 των πολιτών το φέρατε κάτω από το όριο της φτώχειας. Η κυβέρνηση αυτή βρήκε μια χώρα που, όπως την περιέγραφαν οι ξένοι,
Μόνο με χώρα που μόλις βγήκε από πόλεμο μπορούσε να συγκριθεί. Αυτός είναι ένας χαρακτηρισμός που δεν τον κάνουν δημοσιογράφοι ή κάποιοι συγκεκριμένοι ειδικοί φύλλα προσκύμενοι προς αυτή την κυβέρνηση. Κατάφερε όμως η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ να μειώσει τις δεσμεύσεις σας για επίτευξη πολύ υψηλών δημοσιονομικών πλεονασμάτων που σε καμία περίπτωση δεν μπορούσαν να γίνουν πράξη χωρίς επιπλέον φορολογικά μέτρα. Σας διαβάζω κάποιους πίνακες και τους καταθέτω. Η νέα συμφωνία για τους δημοσιονομικούς στόχους της κυβέρνησης έχει ως αποτέλεσμα 20 δις ευρώ λιγότερα μέτρα από αυτά που είχαν συμφωνηθεί επί κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Συγκεκριμένα θα σας αναφέρω, για το 2015 η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ είχε συμφωνήσει, είχε δεσμευτεί για 3% επί του ΑΕΠ πλεόνασμα, πρωτογενές πλεόνασμα. Ενώ η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Ανεξάρτητοι Έλληνες κατάφερε να το κατεβάσει και να εξασφαλίσει τη δυνατότητα να έχει έλλειμμα 0,25% επί του ΑΕΠ. Για το 2016 η συγκυβέρνηση Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ είχε δεσμευτεί για 4,2 επί του ΑΕΠ. Η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Ανεξάρτητοι Έλληνες το κατέβασε στο 0,5% του ΑΕΠ. Για το 2017 η συγκυβέρνηση Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ είχε δεσμευτεί για 4,5%. Αντίστοιχα η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Ανεξάρτητοι Έλληνες για 1,5%. Στο 1 τρίτο δηλαδή. Και το 2018 4,5% η προηγούμενη κυβέρνηση, η συγκυβέρνηση δηλαδή Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ και η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ για 3,5%. Και μάλιστα παρά το γεγονός ότι αυτή η κυβέρνηση εξασφάλισε λιγότερο κατά 1%, βγήκε πριν λίγες μέρες ο Γιάννης Τουρνάρας και είπε ότι πρέπει να κατέβει ακόμη πιο κάτω, να πάει στο 2%. Αυτή η διαφορά της σημερινής κυβέρνησης σε σχέση με την συγκυβέρνηση, την ανοχή σας παρακαλώ κυρία Πρόεδρε, για λίγα δευτερόλεπτα. Αυτή η διαφορά σημαίνει 20 δις. Δηλαδή, εάν μένανε αυτές οι συμφωνίες της συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, θα έπρεπε να επιβληθούν μέτρα επιπλέον για δημοσιονομικής προσαρμογής 20 δις. 20 δις ευρώ επιπλέον μέτρα θα έπρεπε να πάρθουν. Τώρα για να δούμε λιγάκι για την αποτελεσματικότητά τους. Το 2014 για το οποίο λένε ότι ήταν αποτελεσματική, ο στόχος του δευτέρου μνημονίου ήταν για 1,5%. Η πρόβλεψη του Δούνου του ήταν για 1,5%. Το τελικό αποτέλεσμα, το success story το λεγόμενο, 0,3%. Που σημαίνει 80% έξω πέσαν από τους στόχους τους. Αυτοί που κουνούν το δάχτυλο σήμερα σε αυτή την κυβέρνηση. Για το 2015 ο στόχος της ισχύουσας συμφωνίας ήταν -0,25. Η συγκυβέρνηση, η πρόβλεψη του Δούνου του ήταν για 0,60 έλλειμμα. Η συγκυβέρνηση όμως, ΣΥΡΙΖΑ Ανεξάρτητοι Έλληνες, κατάφερε να έχει θετικό αποτέλεσμα 0,7 και να διαψεύσει τις προβλέψεις. Καταθέτω επίσης, σας καταθέτω αυτούς τους δύο πίνακες, θα καταθέσω επίσης και άλλον πίνακα με το κόστος των μέτρων του πρώτου και του δευτέρου μνημονίου για την περίοδο 2010-2014 και το αντίστοιχο κόστος της ισχύουσας συμφωνίας για το 2015 έως 2018 και παράλληλα και κάποια στοιχεία για τις επιδόσεις της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Καταρχήν, πρώτο και δεύτερο μνημόνιο 63 δις. Επιβλήθηκαν 63 δις μέτρα σε βάρος του ελληνικού λαού και για 2015 έως και 2018 τα μέτρα τα οποία έχουν πάρει η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Ανεξάρτητοι Έλληνες είναι 5,4 δις. Κάντε τη σύγκριση και θα βγάλετε τα συμπεράσματά σας για το ποιοι είναι αυτοί που εφαρμόζουν φορολογική λέλαπα σε βάρος των Ελλήνων.
Κύριε Λαζαρίδη, ολοκληρώστε. Τελειώνω σε μισό λεπτάκι, κυρία Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ για την ανοχή σας. Όσον αφορά για την αποτελεσματικότητα, πρώτον, απορρόφηση των ΕΣΠΑ από την σημερινή κυβέρνηση σε ποσοστό 98%, το υψηλότερο ποσοστό στην Ευρώπη. 26 εκατομμύρια τουριστικές αφήξεις, αύξηση 18%. 116.000 νέες θέσεις εργασίας για το 2015. 1,2 δις φορολογικά έσοδα από τη ρύθμιση των 100 δόσεων. 1 δις επιπλέον έσοδα από την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και σταθεροποίηση μισθών, συντάξεων, αύξηση της εσωτερικής ζήτησης. Αυτά είναι αποτελέσματα της Ελστάτ. Και τελειώνω, κλείνω, κυρία Πρόεδρε. Ναι, σας ευχαριστώ. Αυτή η κυβέρνηση, επισπεύδω την ομιλία μου, την τοποθέτησή μου, αυτή η κυβέρνηση προσπαθεί να διορθώσει τα λάθη των 5 ετών των προηγούμενων κυβερνήσεων και σίγουρα θα τα καταφέρει, γιατί ήδη άρχισε να φαίνεται φως στο βάθος του τούνελ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι, παρακαλώ με το χρόνο λίγο να το διαχειριστούμε σωστά, γιατί είναι πάρα πολλοί βουλευτές. Ο κύριος